Γεια σας, θα ήθελα Γεια ένα σας. καφέ. Τι καφέ θα θέλατε? Ένα φρέντο σκέτο. Φρέντο εσπρέσο Ναι, ή φρέντο καπουτσίνο? όχι φρέντο εσπρέσο. Φρέντο εσπρέσο. Μμ. Θέλετε μήπως και κάτι ακόμα? Ναι, θα ήθελα ένα μάτσα τσίτς λαπουτσίνο. Αυτό τώρα το έβγαλες στο μυαλό σου ή υπάρχει στο κάποιο κατάλογο? Όχι, υπάρχει. Το είδα. Ένα μάτσα τσιλαπουτσίνο, ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο, θα θέλεις και κάτι Ένα ακόμα? ονδούρας, Ένα ονδούρας τι, εσπρέσο, καπουτσίνο. καπουτσίνο και εσπρέσο. Άρα έχουμε 5 καφέδες μέχρι τώρα. Το ονδούρας πώς θέλετε, ζάχαρη να βάλω μέσα? Ναι, Ζάχαρη να βάλω. Κάτι ακόμα θα θέλατε? θα ήθελα και ένα χυμό. Τι χυμό? Πορτοκάλι. Πορτοκάλι, ρόδι, ανάμεικτο, φραγκοστάφυλλο. Πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Ναι. Κοριτσάκι, πώς το πας σε άλλο μαγαζί?